Η ροδακινιά είναι ένα δέντρο λέμαργο θα λέγαμε, αγαπάει και την οργανική ουσία, παίρνει πάρα πολύ εύκολα τα λιπάσματα και επίσης αγαπάει το νερό. Είναι ένα δέντρο λοιπόν που έχει βελτιωθεί πάρα πολύ στην πορεία του χρόνου. Υπάρχουν εκατοντάδες ποικιλίες ροδακινιάς που δημιουργήθηκαν είτε παλιότερα από τυχαίες επιλογές από σπορόφυτα, φυτά δηλαδή που βγαίνουν από κουκούτσι, είτε στη συνέχεια με σταυρογονιμοποίηση και άλλους τρόπους. Είναι ένα δέντρο που οι φυτοριούχοι το μπολιάζουν πάνω σε GF, δηλαδή είναι ένα υβρίδιο αμυγδαλοροδάκινο το λέμε, το οποίο είχε αντοχή στις επανειλημμένες φυτέψεις. Γενικά είναι ένα φυτό πολύ εξαντλητικό του εδάφους, γι' αυτό και πέρα από τη μονοκαλλιέργεια που είναι καταστροφική, θα πρέπει να αποφεύγουμε να επαναφέρουμε στην ίδια έκταση, στο ίδιο χωράφι, ροδάκινο τη μία γενιά μετά την άλλη, πράγμα που κάνανε οι αγρότες με αποτέλεσμα βέβαια να καταστρέψει τη γονιμότητα του εδάφους. Εμείς προτιμάμε να σπέρνουμε κουκούτσια από φρούτα που τρώμε. Είπαμε όμως ότι τα κουκούτσια αυτά θα δώσουν ημιάγρια δέντρα, δηλαδή ροδακινιές που θα έχουν διαφορετικά χρώματα, διαφορετικά βάρη και μεγέθη, 100 γραμμάρια, 80, 60, κόκκινα, κίτρινα, κοκκινοκίτρινα. Κάποιο όμως από αυτά τα δέντρα μπορεί να μας δώσει ένα ξεχωριστό καρπό, τον οποίο στη συνέχεια να μπορέσουμε να τον αναπαράγουμε. Εάν βέβαια χρειαστεί να μπολιάσουμε για εμπορικούς λόγους, είτε γιατί αγαπάμε μια ποικιλία ιδιαίτερα, τότε μπορούμε να μπολιάσουμε, και αυτό είναι το άριστο, απευθείας πάνω στο ημιάγριο που βγήκε στο χωράφι, χωρίς μεταφυτεύσεις, χωρίς οποιαδήποτε άλλη διαδικασία που θα είναι εις βάρος του δέντρου. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές ποικιλίες. Οι πιο ανθεκτικές, τη πιο σημαντική αρρώστια που είναι ο εξώασκος, έχει και το κορίνο ένα άλλο μύκητα που προσβάλλει το δέντρο, τα φύλλα και τους καρπούς και δημιουργεί κόκκινες κοιλίδες, οι οποίες αφήνουν μια τρύπα στη συνέχεια πάνω στα φύλλα, σαν σκάγια. Ο εξώασκος λοιπόν είναι μια πολύ σημαντική αρρώστια μυκητολογική, η οποία κάνει ζημιά στο δέντρο, μπορεί να επηρεάσει σε βαριές προσβολές και τον καρπό να τον παραμορφώσει, να επηρεάσει και την παραγωγικότητα του δέντρου ή και την ίδια τη ζωή του δέντρου. Οι ποικιλίες που από τη δικιά μας εμπειρία έχουμε δει ότι είναι ανθεκτικές είναι το Red Haven, μια παλιά ποικιλία που δεν ξέρω αν υπάρχει πια στα φυτόρια, το Flavor Crest, και βέβαια λιγότερο ανθεκτικές είναι κάποιες ποικιλίες πρώιμες, το Spring Crest, το Lady Crest κτλ. Γενικά είναι ένα ζητούμενο να δουλέψουμε με ποικιλίες, όπως και σε όλα τα δέντρα, που είναι πιο ανθεκτικές στον εξώασκο, που είπαμε ότι είναι μια πολύ σοβαρή αρρώστια. Τώρα, σαν δέντρο δεν ζει πάρα πολλά χρόνια, αλλά σε γόνιμα εδάφη μπορεί να πιάσει και 25 και 30 χρόνια. Το σχήμα το φυσικό παίρνει σχετικά εύκολα, αλλά μπορεί και να αλλοιωθεί αρκετά εάν υπάρξουν σπασμένα κλαδιά από το πολύ φορτίο ή από διάφορες άλλες αιτίες. Είναι λοιπόν μια καλλιέργεια που δίνει ένα εξαιρετικό καρπό, ο οποίος μπορεί να τρώγεται και νοπός, μπορεί να γίνεται κομπόστες και μπορεί να γίνει βέβαια και ξερός, να γίνει αποξήρανση του καρπού και να μας δώσει ένα πάρα πολύ νόστιμο καρπό. Άλλες αρρώστιες που μπορούν να προσβάλλουν τη ροδακινιά είναι οι φυτόφθορες που προσβάλλουν το χαμηλό κομμάτι στο λαιμό του δέντρου, και αυτό βέβαια οφείλεται στο συμπαγές έδαφος και στη μεγάλη ποσότητα νερού. Γενικά κάτι που πρέπει να ξέρουμε όσον αφορά όλα τα οποροφόρα δέντρα, είτε ποτίζουμε με ροή ελεύθερη από αυλάκια ποτιστικά, είτε βάζουμε αυτόματο σύστημα μπεκάκια, πάντοτε το νερό να ποτίζει στην προβολή της φυλλωσιάς και όχι στο λαιμό του, γιατί αυτό και δεν έχει πολλές ρίζες εδώ πέρα και μπορεί να δημιουργήσει ευνοϊκές συνθήκες για συψιριζές και φυτόφθορες. Ακόμη και αν έχουμε ένα μπεκάκι ψεκαστικό, να ποτίζει από έξω προς τα μέσα,
και να μην φτάνει κοντά στο λαιμό. Γιατί το μεγαλύτερο μέρος του ριζικού συστήματος είναι στην προβολή της φιλοσιάς. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που πρέπει να προσέξουμε για όλα τα οποροφόρα δέντρα. Γενικά λοιπόν αυτό που επιδιώκουμε με το σωστό πότισμα στην προβολή της φιλοσιάς είναι να βοηθήσουμε ώστε να αναπτυχθεί ένα πλούσιο ριζικό σύστημα. Γενικά δηλαδή όσο πιο κοντά στο λαιμό του φυτού βάζουμε το φαΐ και το νερό, τόσο πιο τεμπέλικο γίνεται το φυτό, δηλαδή τόσο λιγότερο πλούσιο ριζικό σύστημα αναπτύσσει. Βεβαίως μέσα σε κάποια λογικά όρια, δεν θα το ποτίζουμε και 2-3 μέτρα μακριά από το δέντρο, αλλά είναι σημαντικό το νερό να ποτίζει την προβολή της φιλοσιάς του κάθε δέντρου. Και βέβαια το καλύτερο πότισμα είναι το διαρροής που ποτίζει σε βάθος. Εάν βέβαια υπάρχει πρόβλημα οικονομίας νερού, τότε η στάγδιν άρδευση ή το πότισμα με μπεκάκια είναι μία λύση, όχι η καλύτερη σαφώς, αλλά φροντίζουμε αυτή τη λεπτομέρεια να ποτίζουμε από έξω προς τα μέσα, πάντοτε σε απόσταση από το λαιμό του δέντρου, για να βοηθήσουμε να αναπτυχθεί πλούσιο ριζικό σύστημα.